παλιά στα δεξιά. Ο Κας. Για να τον κλείσει ο Χίπια, ο Κας κρατάει, ωραία, γυρίζει, κάνει το σουτ. Η μπάλα στο δοκάρι, δεν καταλήγει στα δίχτυα. Πολύ καλή ενέργεια του Γιάννη Οκά, μεγάλη ευκαιρία του Ολυμπιακού στο 5. Με το δοκάρι του Οκά. Και βέβαια ζητάμε από αυτά τα το εξαιρετικό αριστερό πόδι του Ριβάλτο, εξαιρετικά χτυπήματα στα στημένα. Για το αριστερό πόδι λοιπόν του Ριβάλτο, η κεφαλιά. Το είπες Πέτρο, έφερες γούρι. 1-0 Ολυμπιακός, ανοίγει το σκορ με τον Στολτίδη. Η μπάλα στα δίχτυα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Πάνω στην ώρα που λέγαμε ότι το αριστερό πόδι του Πέτρου, το έλεγε ο Πέτρος Μίχος του Ριβάλτο, μπορεί να φέρει μια καλή στιγμή στην άμυνα της Λίβερπουλ στην επίθεση του Ολυμπιακού. Ο Στολτίδης ήταν εκεί που έπρεπε. Ο Ολυμπιακός Λίβερπουλ στο 17-1-0. Ο Κας, ωραία για τον Τζιοβάνι. Με όλη την άμυνα της Λίβερπουλ περιμένει στήριγμα. Βραζιλιάνος στον Ριβάλντο, το σουτ καταπληκτικό έξω. Στο 25 αυτό σημαίνει Ριβάλντο. Εδώ το λάθος του Ντούντεκ. Ο Γεωργάτος γυρίζει, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, αλλά έξω. Παραλίγο να γίνει το 2-0 από τον Τζιοβάνι, δεν γίνεται. Παλιά του οποίου δυσκολεύει τον Ντούντεκ, πάει να βάλει πόδι αλλά δεν προλαβαίνει τελικά. Στημένη μπάλα και πάλι για τον Ολυμπιακό με τον Γεωργάτο στο κόρνερ. Απέναντι, κεφαλιά έξω, καλή στιγμή και αυτή από τον Καφέ, η κεφαλιά που βγαίνει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Ντούντεκ. Το γλυκό πόδι του Ριβάλντο. Στο πρωτάθλημα από το ίδιο σημείο χτύπησε το κόρνερ με την Καλυθέα και σκόραρε ο Κάς με το κεφάλι. Πάει να βρει τώρα ο Στολτίδης στην μπάλα. Γεωργάτος έχει το σουτ καλό έξω. Καλό. Στις φορές δεν γίνονται όλα ίδια όπως τα θέλουμε, έτσι. Θα περάσω εκεί, δεν ναι, φίναν εκτελεί. Ψηλά η μπάλα, διώχνει σε κόρνερ με το κεφάλι ο Στολτίδης. Ο Ενετίδης που κάνει παλιά, η κεφαλιά του Οκά απέναντι. Η ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Καλή φάση με τον Γεωργιάδη να γυρίζει στο σώμα του Ρίσε. Τίποτα. Κόρνερ με τον Ριβάλντο. Βγαίνει ο Τούδε και πάλι το κάνει. Όχι, δεν είναι 2-0 από τον Οκά. Ο Στολτίδης μπήκε στη φάση. Ναι, πάλι αυτός θα ήταν ο σκόρερ. Στο φάουλο Τσάτι Αλόνσο η μπάλα περνάει. Ο Νικοπολίδης στα δοκάρια και είναι κόρνερ. Ο Ριβάλντο. Καλός αμυντικός. Ναι. Νάτος. Τώρα ο Μενετίδης έχει τον Κάρακερ μπροστά. Καλή την παλιά απέναντι. Καλή είναι. Κανείς. Ο Κάς είναι στη φάση στη μικρή περιοχή. Όχι, φεύγει μπαλά. Και τώρα τελείωσε την περιοχή στον Τίδης μακριά. Ας κάνει το σουτ. Όχι. Δεν πειράζει. Τώρα ήταν offside ο Μενετίδης. Ναι. Γεωργιάδης, εκεί πάει πάλι, υπάρχουν ανάζες, υπάρχει δύναμη, είναι πολύ καλός ο Γεωργιάδης από την Ρομπή και τώρα το φάλε για τη Λίβερπουλ. Είναι κάρτα. Στον Κιούελ είναι κάρτα. Είναι δεύτερη δυστυχώς. Είναι στον Πάντο η κάρτα δυστυχώς, η δεύτερη κόκκινη δηλαδή. Μπαίνει με 10 παίκτες ο Ολυμπιακός. Ο Κολίνας στέλνει τον Πάντο στα αποδυτήρια. Καφές. Εκεί στο πλάι πρέπει να φύγει η μπάλα πάλι. Εκεί πάει η μπάλα. Και βγαίνει κενός ο χώρος. Με τον Γεωργιάδη ευκαιρία για το 2-0. Πλασάρι, όχι, out. Πολύ μεγάλη στιγμή για να τελειώσουν όλα. 3 λεπτά νωρίτερα, δεν τελειώνουν τώρα.